είμαστε λοιπόν και πάλι. Επιστρέψαμε. Roommate με πολύ πολιτιό στα ποτήρια μας. Και έχω τη χαρά και την τιμή να έχω δίπλα μου τον Βασίλη Αλεξανδράτο. Καλά, δεν το είπα το επώνυμο. Ναι, ναι. Καλά το είπα. Που είναι μόλις 13 χρονών. Ναι. Και ήσουν η μικρότερη συμμετοχή για το Match for Video. Ναι. Που σας έστειλες βιντεάκι. Καταρχήν πρέπει να σου πω ότι θαυμάζω το γεγονός ότι είσαι τόσο μικρός ηλικία και έχεις τόσο καλή σχέση με τεχνολογία. Γιατί εγώ στα 13 δεν ήξερα ότι να ανοίγω τον υπολογιστή. Και το λέω αυτό και ντρέπομαι που το λέω. Αλλά είναι πολύ θετικό που παιδιά στην ηλικία σου έχουν έτσι μια πολύ καλή επαφή. Αυτό ξεκίνησε από δική σου θέληση ή ο μπαμπάς σου, οι γονείς σου, η οικογένειά σου σε σπρώξανε στο να ασχοληθείς? Όχι, ήταν δική μου θέληση. Και από τη στιγμή που πήραμε υπολογιστή για κάποιες δραστηριότητες που κάναμε στο σχολείο, γιατί φτιάχναμε εφημερίδα. Σχολική. Και συμμετείχες. Ναι, και έπρεπε να είχα υπολογιστή. Ξαφνικά διαπίστωσα ότι ο υπολογιστής μέσα είχε ένα πρόγραμμα για μοντάζ βίντεο. Και έτσι σιγά σιγά λέω τι είναι αυτό. Και άρχισε να το ψάχνει. Άρχισε να το ψάχνω και είδα τελικά πως μου άρεσε πάρα πολύ. Και άρχισα να φτιάχνω το Λευτέρι και την ώρα τα κινούμενα σχέδια αυτά που έστειλα στο διαγωνισμό πολύ πριν. Α, είχες ξεκινήσει να τα επεξεργάζεσαι πριν δεις το τρέλιο του Match for Video? Ναι, γιατί άμα δείτε στο τέλο του τίτλου είναι copyright 2004. Είναι πολύ πριν το διαγωνισμό. Περσινό. Ναι, ένα χρόνο πριν. Και με το που είδα τη διαφήμιση στο Match, λέω αμάν, τώρα πρέπει να τα στείλω. Και έτσι τα έστειλα. Αλλά και από πιο παλιά, πριν να ανακαλύψω αυτό το πρόγραμμα, έφτιαχνα κάποιες ταινίες έτσι μόνος μου, με μια κάμερα παιδική που είχα. Με αυτή την κάμερα που έχεις σήμερα θα μας κάνεις και εμάς βιντεάκι. Ναι. Γιατί έχει έρθει ο μπαμπάς μαζί με τον Βασίλη με κάμερα και τραβάνε τα πάντα για να δεις για το αρχείο σου. Και οπότε ασχολείσαι με τους υπολογιστές από πολύ μικρή ηλικία. Αρκετά μικρή. Είναι κάτι που θες να κάνεις και στο μέλλον σαν επάγγελμα, ίσως ή απλά σου αρέσει σαν χόμπι και σαν δραστηριότητα εξωσχολική? Πριν λίγο καιρό ήθελα να γίνω γιατρός, οφθαλμίατρος, και τώρα το θέλω. Μέχρι να μεγαλώσεις να δεις τι θα έχεις περάσει. Αλλά και ο χώρος του μοντάζ της σκηνοθεσίας μου αρέσει πάρα πολύ. Τώρα είμαι ανάμεσα σε αυτά τα δύο. Ίσως γίνω εγώ γιατρός και το έχω σαν χόμπι. Θα δούμε, θα δείξει το μέλλον. Μάλιστα, ασχολείσαι αρκετές ώρες με τον υπολογιστή σου την ημέρα. Και αυτή η δουλειά που έκανες, που έστειλες στο Match for Video, συνολικά πόσο καιρό σου πήρε να τη φτιάξεις? Επειδή είναι 5 επεισόδια ξεχωριστά με διαφορετικές υποθέσεις, τα φτιάχνα σταδιακά. Μου έπαιρνε περίπου 6 ώρες το κάθε επεισόδιο να το φτιάξω. Είναι περίπου στα 8 λεπτά κειμένεται το κάθε επεισόδιο. Και μου πήρε περίπου 8 λεπτά να το. Ποιο επεισόδιο μας έστειλες? Έχω στείλει και τα 5, αλλά στη σελίδα του Μάντι είναι το πρώτο επεισόδιο. Το πρώτο επεισόδιο. Αυτό που θα δούμε κιόλας. Ναι. Και μου πήρε 6 ώρες να το φτιάξω, γιατί δεν είναι μόνο αυτά που βλέπει όποιος το παρακολουθεί. Είναι πολύ μεγάλη προϋπόθεση να φτιαχτεί, γιατί πρέπει να φτιαχτούν τα σκίτσα, γιατί είναι κινούμενα σχέδια σχεδόν. Να φτιαχτούν τα σκίτσα. Τα σχεδίαζες μόνος σου? Ναι, υπάρχει ένα πρόγραμμα στον υπολογιστή ζωγραφική, το οποίο μπορείς να σχεδιάσεις ό,τι θες. Και τα έφτιαχνες εκεί. Ακριβώς. Και έφτιαχνα, ξέρω εγώ, όλη η υπόθεση είναι 15 εικόνες που εναλλάσσονται μεταξύ τους με κάποιες μεταβάσεις. Και δεν είναι μόνο να τις σχεδιάσεις, είναι μετά να γράψεις το σενάριο, να πεις τα λόγια, να κάνεις του σκύλου και τις γάτας τα λόγια. Είναι να βρεις μετά τη μουσική υπόκρουση που πρέπει να βάλεις, το φόντο, γιατί είναι ένα επεισόδιο, ξέρω εγώ, που πάνε στη Νέα Ζηλανδία αυτοί οι δύο και πρέπει να ψάξεις να βρεις τι πιο καλό πώς πάει. Πώς θα είναι η Νέα Ζηλανδία, ναι. Τι ακριβώς θα βάλεις. Μπράβο, μπράβο, μου φαίνεται πάρα πολύ καλό αυτό. Και όπως παρατηρήσεις, άμα δεις και τα 5 επεισόδια συνεχόμενα, θα δεις ότι σε κάθε επεισόδιο εξελίσσεται κάπως η τεχνολογική ιστορία, αλλά και η τεχνολογική άποψη του θέματος, διότι στην αρχή ήταν το πρώτο βίντεο, δεν ήξερα ακριβώς πώς το φτιάχνεις, και σιγά σιγά αρχίζει και μπαίνει, επειδή είναι εικόνες που εναλλάσσονται, σιγά σιγά προσθέτεται και βίντεο και αληθινό φόντο, ενώ στην αρχή ήταν ψεύτικο. Ήταν πολύ δουλειά, πάρα πολύ δουλειά. Και άλλες μαθητές σου ασχολούνται με αυτό, με τους υπολογιστές και με τεχνολογία τόσο πολύ, εσύ από μόνος σου έχεις μια κλίση σε αυτό? Γιατί μου φαίνεται πραγματικά πάρα πολύ περίεργο σε τόσο μικρή ηλικία, ίσως επειδή εγώ δεν το έκανα ποτέ και ξέρεις δεν με αφόρησε ποτέ το όλο θέμα. Αλλά μου φαίνεται πραγματικά πολύ δύσκολο για ένα παιδί που είναι 13 χρονών και έχει και το σχολείο και φαντάζομαι μαθήματα και φροντιστήρια και όλα αυτά που κάνουν τα παιδιά σε αυτήν την ηλικία, να ασχολείσαι και με αυτό παράλληλα και να στρώει μεγάλο μέρος της ημέρας. Ναι. Υπήρχε ένας φίλος, ο Παναγιώτης Γναθάκης, που με παρέσυρε να το πω σε αυτό, γιατί ήταν ο πρώτος που ασχολιόταν έτσι με υπολογιστές. Αδέρφια έχεις? Όχι. Οπότε δεν είχες από κάποιον να... Και τον έβλεπα που ασχολιόταν με τους υπολογιστές και έτσι
Μ' άρεσε και εμένα και ασχολήθηκα. Ναι. Ωραία, λέω λοιπόν να περάσουμε να δούμε το βίντεο σου. Είναι το πρώτο επεισόδιο, όπως είπαμε. Ναι. Πώς λένε το σκύλο και τη γάτα? Ο σκύλος λέγεται Λευτέρης και η γάτα λέγεται Νόρα. Γιατί επέλεξες αυτά τα ονόματα? Μου ήρθαν τυχαία στο μυαλό και είδα ότι έβγαινε ωραίος ο συνδυασμός και τα έβαλα. Ωραία, πάμε λοιπόν να δούμε το βιντεάκι του Βασίλη και τα ξαναλέμε σε λίγο όταν θα είμαστε. Λοιπόν και πάλι, επιστρέψαμε στο roommate λίγο πριν κλείσουμε. Είδαμε και το βιντεάκι του Βασίλη. Και για άλλη μια φορά, μπράβο για το βιντεάκι σου αυτό. Γιατί πραγματικά πολύ μικρό σε ηλικία και έχει ξεκινήσει έτσι να μπαίνει πολύ δυναμικά σε αυτό το χώρο. Θα δούμε νικητές, θα δούμε ποιοι κερδίσανε. Και εγώ παράλληλα θα διαβάζω τα μηνύματά σας τα τελευταία. Χειρότερο playback λέει που έκανε τραγουδιστήσα ήταν καλή κατηγορία. Τώρα λέει τον νικητή δεν τον ξέρω, αλλά σίγουρα είναι πολύ μας, λέει η Ανθή. Εσύ, Βασίλη, σκέψου καμιά κατηγορία που θα ήθελες να δεις τα βραβεία του Μάντου που δεν υπάρχει, όσο θα τα διαβάζω εγώ. Θα ήταν ωραίο να βάζετε κατηγορία καλύτερου βίντεο κλιπ με καρτούν, συγκινούμενα σχέδια ή κάτι παρόμοιο. Αυτό. Είδες, σου ζέφιασα. Μη σου πω ότι μπορεί να δούμε εσένα στο μέλλον να κάνεις κάτι τέτοιο. Εδώ μου λέτε ότι πολλοί διαβάζετε μάλλον για τις εξετάσεις. Φαντάζομαι και εσύ θα είσαι στην ίδια κατάσταση. Έχει πολύ διάβασμα αυτή την περίοδο. Για όλους μας όμως. Μαθηματικά γράφουμε για Δευτέρα. Μαθηματικά. Καλή επιτυχία. Γεια σου, Νάντια. Μια κατηγορία θα μπορούσε να ήταν τη πιο καλοντημένη μοντέρνα τραγουδίστρια. Με λένε Λεωνίδα και πιστεύω ότι η κατηγορία που έπρεπε να υπήρχε είναι το χειρότερο τραγούδι, αλλά νικητής δεν θα πω ποιος ήταν. Νάντια, είσαι πολύ γλυκή και όμορφη. Θα μπορούσε να υπάρχει το καλύτερο βίντεο κλιπ με ντουέτο. Μας λέει ο Χρήστος. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τα μηνύματά σας και νομίζω ότι με αυτά θα κλείσω τη σημερινή εκπομπή. Βασίλη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν εδώ. Και εγώ. Καλή συνέχεια για την εκπομπή. Να είσαι καλά. Συγχαρητήρια για το βιντεάκι σου και καλή συνέχεια σε ό,τι αποφασίσεις να κάνεις, είτε γιατρός, είτε μοντέρ, είτε γραφίστας, είτε οτιδήποτε θες να κάνεις στο μέλλον. Ευχαριστώ. Θα κλείσουμε με νικητές και βεβαίως θα κλείσουμε και με κομμάτι που ζητήσατε εσείς. Θα δούμε το Feel από Robbie Williams, γιατί μας το ζητάγατε όλες αυτές τις μέρες. Και φυσικά να ανανεώνουμε το ραντεβού μας για αύριο με UK Top 5.30 με 6. Και Δευτέρα ξανά εδώ στο Roommate με πολλοί viewers. Θα κλείσουμε με ένα τριλεράκι από ταινία. Δεν ξέρω αν βλέπεις ταινίες. Ναι, πας σινεμά. Η Τζένιφερ Λόπες αρέσει. Καλή. Η Τζένιφερ Λόπες λοιπόν πρωταγωνιστεί σε μια ολοκένουργια ταινία όπου πρέπει να αντιμετωπίσει την κακιά της πεθερά. Αυτός είναι και ο τίτλος της ταινίας. Κακιά πεθερά είναι η Τζέιν Φόντα και πραγματικά της κάνει τη ζωή πάρα πολύ δύσκολη γιατί καταφέρει να γνωρίσει τον άντρα της ζωής της και τον άντρα των ονείρων της, αλλά έχει να αντιμετωπίσει μια πολύ κακιά πεθερά. Και αυτό, όπως γνωρίζετε, είναι ο χειρότερος φιάλτης των γυναικών να έχουν κακιά πεθερά. Θα κλείσουμε λοιπόν με αυτό το τρέιλερ. Θα κλείσουμε και με Φίλα από Robbie Williams και τα ξαναλέμε πάλι από εβδομάδα. Γεια σας!